Κλασικό παράπονο στο For You page μου, μια γυναίκα να λέει ότι βγήκα έξω με την παρέα μου και με κοιτούσε ένας άντρας και με κοιτούσε έντονα, αλλά δεν ήρθε ποτέ. Και μετά με βρήκε στο Instagram και γιατί δεν ήρθε να μου μιλήσει και γιατί οι άντρες δεν είναι κυνηγοί πλέον και όλα τα σχετικά. Ωραία. Η ιδέα ότι θα μιλήσει σε μια άγνωστη είναι μια παπατζοειδέα που έχει προωθήσει και ο κινηματογράφος μετά τη σεξουαλική επανάσταση του 60 και κάποια τέτοια λογοτεχνικά ρομάτζα, το οποίο είναι πάρα πολύ hyped χωρίς λόγο, αλλά ότι κάποιος μιλάει σε μια άκυρη, σε μια άγνωστη, τη γνωρίζει, κάποιος μπαίνει σε ένα μπαρ, τη γνωρίζει και κάνουν σχέση. Ωραία. Αυτό δεν γινόταν ποτέ στην ιστορία. Μα ποτέ. Και είναι εύκολο να το δεις, αν διαβάσεις λίγο Τολστόι, να δεις τι γινόταν στα σαλόνια της Πετρούπολης, να δεις λίγο πώς κάναν προξενιό οι αριστοκράτες, αλλά ακόμη και σε πιο χαμηλό κοινωνικό στρώμα να ήσουν, πάλι έπρεπε να παντρευτείς μία του αντίστοιχου κοινωνικού στρώματος. Τα πράγματα στην ιστορία πάντα γινόντουσαν με προξενιό. Πάντα. Δεν είναι ότι οι άντρες παλιά την πέφταν σε άγνωση και ξαφνικά δεν το κάνουνε. Είναι ότι ούτως ή άλλως ποτέ δεν το κάναν οι άντρες. Και αυτή η ιδέα, η παπατζοειδέα, ότι κάποιος πάει και σταματάει όποια δίγα της την πέφτει, είναι μαλακία στο κινηματογράφο και στη λογοτεχνία. Χωρίς εξαίρεση. Τα πράγματα πιο παλιά γίνονταν με προξενιό. Είτε θα γνώριζες κάποια μέσω του στενού οικογενειακού κύκλου, είτε θα ήταν τελείως τυφλό προξενιό που θα σου έφερναν μία εγκάθετη, τελείως ρε παιδί μου, θα σου βίδωναν μία και αυτή θα έπαιρνες. Γιατί, άλλο και αυτό, ποτέ δεν υπήρχε η ιδέα ότι θα είσαι με μία για να ολοκληρωθείτε μαζί, για να κάνετε grow μαζί. Τι grow? Πάντα οικονομικοί ήταν οι λόγοι που γίνονταν οι γάμοι πιο παλιά. Δεν έχει σημασία αν ήταν καλό ή κακό. Σημασία έχει ότι έτσι γίνονταν τα πράγματα πάντα. Δεν είναι ότι άλλαξε κάτι. Δεν είναι ότι είναι κάτι καινούριο. Είναι ότι μάλλον εσύ πιστεύεις ότι είναι κάτι καινούριο, αλλά δεν είναι. Πάντα έτσι γίνονται τα πράγματα. Ποτέ κανείς δεν μιλούσε μια άκερη και την παντρευό. Ποτέ. Φαντάζομαι θα υπήρχαν κάποιες εξαιρέσεις, αλλά δεν ήταν αυτό ούτε το στάνταρ, ούτε το norm. Πάντα υπήρχε προξενιό και πάντα υπήρχαν οικονομικοί λόγοι. Αλλά υπάρχει και κάτι ακόμα, πέρα από αυτό. Και αυτό απαντά στο γιατί οι άντρες ήταν κυνηγοί. Ναι, κυνηγούσαν γουρούνια, αλλά δεν κυνηγούσαν γυναίκες. Γιατί? Παντρευόσουν μία από τη φυλή και καθάριζε το πανηγυράκι. Παντρευόσουν τη γειτόνισσα, παντρευόσουν μία από τον κύκλο σου. Τελεία. Δεν υπήρχε αυτό, δεν να μιλήσεις άγνωστη. Πάει αυτό. Ξέρουμε όμως με απόλυτη σιγουριά ότι οι γυναίκες είναι πολύ καλύτερες και πιο έξυπνες σε κοινωνικά θέματα. Καμία αμφιβολία γι' αυτό, όπως και οι άντρες είναι καλύτεροι στον προσανατολισμό στο χώρο και στην οδήγηση, είναι πολύ καλύτεροι οδηγοί, γιατί πιο παλιά κυνηγούσαν και έχει αναπτυχθεί ο εγκέφαλός τους έτσι, ώστε να μπορούν να προσανατολιστούν πολύ καλύτερα στο χώρο. Fair enough. Αφού λοιπόν ξέρεις ότι είσαι πιο έξυπνη στα κοινωνικά θέματα από τους άντρες και βλέπεις ότι δεν σε πλησιάζουν, μάντεψε. Γιατί δεν γίνεσαι πιο προσεγγίσιμη αφού είσαι ούτως ή άλλως καλύτερη στα κοινωνικά? Γιατί δεν χαμογελάς παραπάνω? Γιατί δεν κοιτάς λίγο παραπάνω? Θα σου πέσει ο κόλλος. Θα χάσεις πόντους στο φεμινιστικό τότεμ. Θα πέσεις από τη φεμινιστική ιεραρχία. Θα πέσει η αξιοπρέπειά σου αν κοιτάξεις τον άλλον 2 δευτερόλεπτα παραπάνω. Μπορείς να παραπονιέσαι όσο θες. Θες να παραπονιέσαι, οι άντρες, οκ. Μπορείς να κλαις για τον κόσμο και πώς είναι, ή μπορεί να κάνεις κάτι για αυτό. Αντί να κλαίγεσαι σαν γκόμενα, εντάξει, είναι γυναίκα, αλλά αντί να κλαίγεσαι, μπορείς να κάνεις κάτι για αυτό. Τι? Να χαμογελάσεις λίγο παραπάνω. Δεν λέω να πας να την πέσεις σε κανέναν, προς Θεού. Προφανώς. Αλλά χαμογέλα λίγο παραπάνω. Κοίτα τον λίγο παραπάνω. Δεν θα σου πέσει ο κόλλος αν βλέπεις ότι κάτι δεν πάει καλά και δεν δουλεύει. Μην κάθεσαι σαν το αγκούρι με το κινητό να περιμένεις. Αχ, πού είναι ο πρίγκιπας να με πάρει από τα πόδια? Μάντεψε που είναι ο πρίγκιπας. Θα πάει στην πιο προσεγγίσιμη ο πρίγκιπας, δεν θα κάτσει να ασχοληθεί με το δικό σου φουστάνι. Είναι τόσο απλό. Μπορείς να παραπονιέσαι όσο θες. Ότι οι άντρες είναι μαλάκες, ότι δεν κυνηγάνε, οκ, whatever. Ή μπορείς να κάνεις κάτι για αυτό.
αλλά και η ιδέα ότι όχι, πού είναι οι άντρες, γιατί δεν είναι κυνηγοί πλέον, ποτέ δεν ήταν. Πάντα με προξενιό δούλευαν. Πάντα κατά το ρου της ιστορίας. Τίποτα δεν άλλαξε. Κάτι άλλαξε, άλλαξε ο κινηματογράφος, άλλαξαν η σεξουαλική επανάσταση του 60 και άλλαξαν και τα ρομαντζοβιβλία που σε έχουν πείσει ότι αυτό γινόταν πάντα. Ποτέ δεν γινόταν. Μα ποτέ, και δεν ξέρω πώς κατάφεραν αυτά τα ρομάντζα να περάσουν αυτή τη ιδέα, αλλά φαίνεται, μάλλον ξέρω γιατί ούτως ή άλλως στις γυναίκες πουλάνε κυρίως τα ρομάντζα, αλλά ποτέ δεν γίνονταν αυτό. Μα ποτέ στον πλανήτη. Και τέλος πάντων, εν τη αυτή περιπτώσει, αν πιστεύεις ότι είσαι είσαι όντως πιο κοινωνικά έξυπνη, ωραία, κάνε ένα βήμα πίσω, γιατί οι άντρες δεν καταλαβαίνουν τόσο πολύ κοινωνικά, να είσαι λίγο πιο ξεκάθαρη. Δεν θα πάθεις τίποτα, ίσα ίσα θα δεις και παραπάνω επιτυχία από το να κλαίγεσαι πού είναι οι άντρες. Τα μεγάλα βίντεο ανεβαίνουν στο YouTube και ό,τι είναι πιο χοντροκομμένο σεξουαλικό μπορείς να το βρεις στο Patreon.